Εμπρός. Η Σύση. Παρντών. Δεν τρέπεσαι, Μαρή. Ποιος είναι? Θα στείλω τα ελικόπτερα που μπαρδίζουν. Κανένας πατέρας από τα παιδιά που θα πήγαν τις αεροπορίες. Να σας πω, κύριε μου. Μη πεις, σου πει παπά στα αυτή και ο Γιάκος κεφάλι. Φάγω και στην αδίση κάνω κουτούπατην. Do you speak English? Στο γόνατά μου έπεσε, κύριε μου, τι να έκανα? Είναι κάτι ο φουλάρος, έλα ξάρεφη, αξιφτυλίσκες ντύπρε. Τι να έκανα κι εγώ, κύριε μου, τι να έκανα, τι? Πώς πέρας το τι κάνει, Μαριπέμ. Πρώτη φορά, κύριε μου, και ύστερα από πολλή πίεση. Είχα καμιά όρεξη εγώ να τρέχω τέτοια ώρα έξω. Έξω σε πήγε και του κάνατε, έξω. Στο μπαρ. Μία στο μπαρ σε πήγε, κοίταρε το φουλάρο, προχωρημένος. Ουι, λέει μάνα. Όχι μέσα στο μπαρ, έξω από το μπαρ. Έξω από το μπαρ, ξεσύβλεπε ο κόσμος. Κόσμος και του νιάς, κυρία μου, ξεφτυλιστήκαμε. Άρα προχώρησε και Αθήνασε την καρδίτσα, έρε παπαθήμελη τι μας έκανες. Έχουμε εκεί πέρα συμποπαρτήσω, τα κάνω όλα γουτούμε την εγώ εκεί πέρα. Σου ανοίξουν όλα κούβι στο κεφάλι. Τι ήταν αυτό? Η κραυγή του πολέμου. Έρχονται τα ελικόπτερα. Αποκάλυψης τώρα.